Ορίστε κυρία μου, τι θα θέλατε από την επιχείρησή μας εδώ? Θα ήθελα σε παρακαλώ πολύ ένα γλυκό. Γλυκό, τι γλυκό? Δεν με πειράζει, αρκεί να είναι σημερινό, φρεσκότατο, το καλύτερο που έχει το μαγαζί. Έφτασε κύριε. Και ένα περιγέ. Περιέ, α, τι μας λέτε κύριε, ειδικό της μας. Νεράκι Περιέ από τον κάτω Γαρούνα. Με ελικόπτερο ήρθα από τους Αγίους 40. Τέλος πάντων, ας τα δώσε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Τι είναι αυτό? Καρσόν, έλα εδώ παιδί μου. Ορίστε κύριε. Τι είναι αυτό εδώ? Τι είναι αυτό? Αυτό εδώ που είναι επάνω στο γλυκό, στην κορφή. Τι είναι αυτό εδώ? Μίγα είναι. Το κερασάκι στην Το τούρτα είναι κύριε. κερασάκι παιδί μου, ένα λεπτό, ένα λεπτό. Μίγα είναι. Όχι κύριε, γεια σας παρακαλώ, Είναι κοιτάξτε το θετικό, καλύτερα. σας παρακαλώ, περίμενε. Μίγα είναι σου λέω. Ναι, ναι, να, το φτερό της. Το βλέπεις? Λαμπυρίζει το φτερό της. Κάθισε να δεις και μόνος σου. Για να καθίσουν, για να καθίσουν να δω καλά. Τι είναι αυτό? Βλέπεις? Είναι έτοιμη να φύγει, να πετάξει. Φύγει. Σταφίδα είναι κύριε. Μίγα είναι σου λέω. Σταφίδα είναι κύριε, δοκιμάστε. Εγώ να δοκιμάσω. Σε παρακαλώ. Σας παρακαλώ δοκιμάστε. Δοκίμασε εσύ Να πρώτος. δοκιμάσω μετά εγώ. Βεβαίως. Ωραία, πού τον Να με έβγαλε. πείσεις. Ωραία, πού τον... Έλα τώρα εδώ μπροστά μου. Όχι, όχι με το κουτάλι, όλο μαζί. Μίγα. Λοιπόν, τι ήταν? Σταφίδα ήτανε. Σταφίδα ήταν. Βεβαίως σταφίδα ήτανε. Κορινθίας. Όχι, Αιγίνης. Εγίνεις, Φάγε το άλλο άμα μπορείς τότε. Έτσι, όλο. Πάτω εσύ. Τελείωσέ το εσύ, πλήρωσέ το, εγώ φεύγω. Μα τι πράγματα είναι αυτά, τι πελάτη